Μπορεί να έρχεσαι μόνο πίσω μου. Έχεις γυρίσει και άλλη ταινία. Λίγο το φως εκεί, στο μπάνιο. Άναψε. Καθίστε από εκεί. Τι, έχετε και γάτες? Ναι, έχει 2 γάτες και έρχονται και τις ταΐζουν. Α. Έστω, αλήθεια τους. Μάλιστα, θέλω πως... Μάθανε τώρα. Όχι ότι δεν γίνεται να συνυπάρχουν τις πιο πολλές φορές. Μα όχι, δεν χωνεύονται. Μιγάει. Πώς θέλετε να σας κάνω καφέ? Όχι, ευχαριστώ.